Καλώς ορίσατε στο Πανελλήνιο Δίκτυο Καθηγητών του Ομίλου Ύφεστους Limited. Στο δίκτυό μας θα βρείτε πιστοποιημένους καθηγητές για ιδιαίτερα μαθήματα σε όλη την Ελλάδα. Καθηγητές ξένων γλωσσών, μαθημάτων γυμνασίου και λυκείου, μουσικών οργάνων και καλών τεχνών. Οι λόγοι που εσείς επιλέγετε το Πανελλήνιο Δίκτυο Καθηγητών είναι 4. Αξιοπιστία, κύρος, ποιότητα και οικονομία. Η αξιοπιστία και το κύρος προκύπτει από τον έλεγχο που κάνουμε στους καθηγητές. Όταν επιλέγετε καθηγητή του δικτύου μας, είστε σίγουροι ότι πρόκειται για επαγγελματία εγκεκριμένο από την εταιρεία μας. Σκεφτείτε ότι μία απρόσωπη αγγελία μπορεί να δημοσιεύσει οποιοδήποτε και κανείς δεν ξέρει ποιος μπορεί να κρύβεται πίσω από μία ανώνυμη αγγελία. Όμως στο site μας είναι δημοσιευμένα τα βιογραφικά και οι φωτογραφίες των καθηγητών μας. Έτσι, ξέρετε από πριν με ποιον θα κάνετε μάθημα. Η ποιότητα εξασφαλίζεται από το επίπεδο των καθηγητών που γίνονται δεκτοί στο δίκτυο. Είναι όλοι υποχρεωτικά κάτοχοι πτυχίου τριτοβάθμιας εκπαίδευσης, ενώ οι περισσότεροι είναι και κάτοχοι τίτλου μεταπτυχιακών σπουδών. Επίσης, λαμβάνεται σοβαρά υπόψη η επαγγελματική εμπειρία. Η οικονομία έρχεται ως φυσικό επακόλουθο του ανταγωνισμού των καθηγητών του δικτύου. Μπορείτε εύκολα να συγκρίνετε τις τιμές για το μάθημα που σας ενδιαφέρει στην περιοχή σας. Άρα λοιπόν, δεν έχετε παρά να επιλέξετε το μάθημα που σας ενδιαφέρει την περιοχή σας, να συγκρίνετε τους καθηγητές και να έρθετε σε επικοινωνία μαζί μας.